Ρώτησα τη νύχτα τι θα γίνει με μας και μου είπε πως θες να γυρίσεις ξανά κοντά μου. Τόσα καρδιοχτύπια στο ρυθμό της φωτιάς. Ζωή που γράφτηκε για μας, για μας, για χθες. Στην αγκαλιά σου όσα καλοκαίρια να σε δω να γυρνάς προκειμένου όνειρα να σ' αγαπώ να ζεις κάθε μέρα.